Χαίρετε. Συνεχίζουμε τα βίντεο με την επίλυση διαφορικών εξισώσεων. Τώρα, σε αυτά τα βίντεο θα κάνουμε πολύ απλά πράγματα. Ουσιαστικά θα ελέγξουμε πότε μια συνάρτηση ικανοποιεί μια διαφορική εξίσωση. Επομένως, λέμε, έχω αυτή τη διαφορική εξίσωση, την τάδε διαφορική εξίσωση, okay, και αυτή η συνάρτηση είναι λύση της. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι πολύ απλά αν έρθω και πάρω αυτή τη συνάρτηση και την αντικαταστήσω στη θέση της ψ, η διαφορική εξίσωση θα επαληθεύεται. Ωραία. Για να το δείξουμε λοιπόν. Εδώ πέρα έχουμε τη συνάρτηση F του Χ, Χ επί A στη Χ και θέλω να ελέγξω αν αποτελεί λύση της διαφορικής εξίσωσης που βλέπετε εδώ. Ψ δίστονος, μείον 2 ψ τόνος και ψ του Χ ίσο με 0. Άρα, τι θα κάνω? Θα πάρω λοιπόν αυτή τη διαφορική εξίσωση και όπου ψ θα βάλω αυτή τη συνάρτηση F. Οπότε εδώ έχουμε Χ επί A στη Χ δίστονος, μείον 2 χ επί a στη χ τόνος, συν χ επί a στη χ, και θέλω να δω αν αυτό όντως ισούται με 0. Για να δούμε λοιπόν. Αυτό θα πρέπει να ισούται με. Εδώ πέρα αν κάνω παραγώγηση φυσικά είναι γινόμενο, άρα έχουμε κατά παράγοντες παραγώγηση, παραγώγηση δηλαδή γινωμένο, να μην σας μπερδέψω με τον όρο, αυτό θα μου κάνει a στη χ, συν χ επί a στη χ, και όλο αυτό παραγωγίζεται ξανά, μείον 2 φορές αυτόν A στη Χ συν Χ επί A στη Χ, ωραία, και Χ επί A στη Χ. Εδώ πέρα λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει, εδώ παραγωγίζω άλλη μια φορά, αυτό θα μείνει όσο έχει A στη Χ, και αυτό θα γίνει συν A στη Χ, όχι μείνω, με συγχωρείτε, συν Χ επί A στη Χ παράγωγο, που είναι A στη Χ. Μείον 2 φορές το A στη Χ, μείον 2 φορές το χ επί a στην χ και χ επί a στην χ. Και για να δούμε, μία και μία φορά, μείον 2 φορές, και εδώ έχω άλλη μία φορά και άλλη μία φορά το χ επί a στην χ, μείον 2 φορές το χ επί a στην χ. Αυτό λοιπόν ισούται με 0. Πράγματι δηλαδή ικανοποιεί τη διαφορική εξίσωση. Αφού αυτό μας έλεγε η διαφορική εξίσωση, ότι το άθροισμα αυτών των τριών όρων θα πρέπει να είναι μηδενικό. Άρα αυτή η συνάρτηση αποτελεί λύση της διαφορικής εξίσωσης. Okay. Φυσικά εδώ πέρα γεννάται το ερώτημα ότι Λάζαρε, πώς θα τη βρούμε τη λύση άμα δεν μας την είχαν δώσει. Δεν είναι ένα άλλο ερώτημα. Έτσι. Προφανώς για να λύσω μια διαφορική εξίσωση δεν θα προσπαθήσω να το κάνω δοκιμές brute force όλες τις πιθανές συναρτήσεις, γιατί οι πιθανές συναρτήσεις είναι άπειρες. Έτσι, αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει δηλαδή. Ούτε μπορώ να αρχίσω να δοκιμάζω την αρχή συναρτήσει στα κουτούρου. Προφανώς λοιπόν υπάρχει μια μεθοδολογία την οποία θα τη δείξουμε αργότερα. Άρα αυτή είναι η πρώτη άσκηση. Έχουμε άλλη μία, την έχω κάπου εδώ. Ορίστε. Να το μικρύνω και λίγο γιατί δεν φαίνεται. Να δείξετε λοιπόν, με συγχωρείτε, ότι αυτή εδώ πέρα η συνάρτηση σε επί a στη μείον χ, το σε είναι ελεύθερη παράμετρος, είναι η λύση της παρακάτω διαφορικής εξίσωσης. Τι θα κάνουμε για να το αποδείξουμε αυτό? Έρχομαι εδώ πέρα και αντικαθιστώ όπου ψ αυτή τη συνάρτηση. Ωραία. Σε φορές το a στη μείον χ παράγωγος συν σε επί a στη μείον χ, και αυτό για να δούμε με πόσο ισούται. Εδώ παραγωγίζω, το σε είναι πραγματικός αριθμός. Έχουμε παράγωγος του a στη μείον χ, άρα θα γίνει μείον σε επί a στη μείον χ συν σε επί a στη μείον χ, το οποίο φυσικά πώς ισούται, πάτε και ότι βγήκε αυτή, ισούται με 0. Άρα πράγματι αυτή εδώ πέρα η συνάρτηση είναι λύση της διαφορικής εξίσωσης. Okay. Γενικά, να το πούμε κιόλας, το είπα και στο προηγούμενο βίντεο, όταν λύνω μια διαφορική εξίσωση, συνήθως δεν θα έχω μία μοναδική συνάρτηση σαν λύση, επειδή κατά πάσα πιθανότητα θα υπάρχει μια οικογένεια συναρτήσεων που ικανοποιεί τη διαφορική εξίσωση, έτσι. Επομένως, έχω κάποια ελεύθερη παράμετρο σε. Okay. Τώρα, το πώς θα εμφανίζεται αυτή η ελεύθερη παράμετρο στη συνάρτηση δεν το ξέρω από πριν. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποιος μαγικός τρόπος να ξέρω ότι αν αυτό το σε θα είναι κάποιος σταθερός όρος ή αν θα είναι κάποιος συντελεστής σε κάποιον άλλο όρο, σε κάποια άλλη συνάρτηση του χ. Αυτό δεν το ξέρω από πριν. Θα έρθει η ώρα, θα λύσω τη διαφορική και θα το διαπιστώσω. Okay. Επομένως, αυτό και για αυτή την εύκολη άσκηση. Για να δούμε, έχουμε και άλλη μία κάπου εδώ δίπλα. Ορίστε, να την τακτοποιήσω λίγο. Να δείξετε λοιπόν πως αυτή εδώ πέρα η πολύ ωραία συνάρτηση, να κάνω και zoom,
Σε χ συν σε τετράγωνο είναι η λύση της διαφορικής εξίσωσης. Άρα βλέπετε εδώ πέρα πάλι έχω παράμετρο όπως και πριν, αλλά ενώ πριν είχα σε φορές επί μια εκθετική, εδώ τώρα έχω σε φορές το χ και σε τετράγωνο. Άρα εμφανίζεται, βλέπετε, σε δύο διαφορετικά σημεία. Τι κάνω, αντικαθιστώ και ελέγχω. Άρα, εδώ έχω παράγωγο στο τετράγωνο. Άρα έχω σε φορές το χ και σε τετράγωνο παράγωγος και να μην μπερδευτώ, να το βάλω έτσι, και όλο στο τετράγωνο. Συν χ φορές επί την παράγωγο του ψ, άρα έχω σε χ και σε τετράγωνο παράγωγος, μείον το ψ το οποίο είναι σε χ και σε τετράγωνο. Για να δούμε ίσον λοιπόν, έλα λίγο πιο όμορφα, ορίστε. Ίσον, για να δούμε. Εδώ αν πάρω την παράγωγος προς χ, τι θα έχω σε, τόσο απλά, το τετράγωνο. Συν χ επί, αν πάρω εδώ την παράγωγο είναι σε, άρα είναι χ επί την παράμετρο σε, μείον σε επί χ, συν, σε, όχι συν σε τετράγωνο, συγγνώμη, εδώ πέρα ήταν όλο παρένθεση, άρα εδώ πέρα είναι, με συγχωρείτε, μείον σε στο τετράγωνο. Δηλαδή, φεύγει και φεύγει, φεύγει και φεύγει και όλο αυτό ίσο το με 0. Άρα πράγματι αυτή η συνάρτηση που μου έδωσαν οι F αποτελεί λύση της παραπάνω διαφορικής εξίσωσης. Okay. Άρα λοιπόν υπάρχει ένας πάρα πολύ απλός τρόπος. Αν κάποιος με ρωτήσει, Λάζαρε, αυτή η συνάρτηση ικανοποιεί τη διαφορική εξίσωση, πώς θα το ελέγξω? Τόσο απλά, αντικαθιστώ στη διαφορική εξίσωση και θα πρέπει να την ικανοποιεί. Θα πρέπει το αποτέλεσμα, εφόσον την έχω σε αυτή τη μορφή, να προκύπτει, να είναι ίσο με το 0 ή να το πω πιο γενικά, θα πρέπει αντικαθιστώντας να προκύπτει μια ταυτότητα. Πάρα πολύ απλά δηλαδή. Το δύσκολο είναι πώς θα λύσω τη διαφορική. Όχι πώς θα επιβεβαιώσω τη συνάρτηση εφόσον δεν έχουν δώσει τη λύση. Εντάξει. Αυτά λοιπόν θα τα δούμε στο επόμενο βίντεο με ένα-δύο ακόμα απλά παραδείγματα και μετά θα μπούμε στη διαδικασία επίλυσης. Άρα, σταματάμε εδώ πέρα και συνεχίζουμε.